Ας αρχίσουμε λοιπόν. Θα είναι λίγο διαφορετικό το πλαίσιο, αλλά θα ήταν καλό να είσαστε λίγο προετοιμασμένοι, γιατί επειδή ακούτε πολλά πράγματα που είναι και της κοινωνικής μιζέριας και της οικονομίας που είναι σε δύσκολη φάση κτλ. Στο τέλος, πολλοί Κύπριοι αναρωτιούνται τι θα μπορούσαν να κάνουν ακόμα και αν ήθελαν να αντισταθούν. Άρα, στην πραγματικότητα, στην αρχή δεν θα σας πω πώς να αντισταθείτε, αλλά νομίζω θα το βρείτε μόνοι σας με τα δεδομένα που θα αποκαλύψουμε, δεν υπάρχει άλλη λέξη. Τα συζητήσαμε αυτά ακόμα και στις τηλεοράσεις, μιλάτε για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχει κάποτε μια δυσκολία. Όταν θα σας πω ότι θα σας πούμε με τον Ηλία Κονοφάγο και τον Αντώνη Φόσκολο, θέλω μετά να φανταστείτε ότι είμαστε σε μια εκπομπή στην τηλεόραση, ότι είμαστε στις ειδήσεις και πριν από εμάς έχει καχυτά. Για να καταλάβετε πόσο σκατά είναι η κατάσταση. Μετά από εμάς, δηλαδή έχουμε κάτι σαν 7 λεπτά να πούμε όλα αυτά που αφορούν την ΑΟΣ και μετά ξανά ταχυτά. Που σημαίνει ότι ο Κύπριος πρέπει να πιάσει τα 7 λεπτά. Έχασε αυτά τα λεπτά, είναι πάλι στα χιτά. Σας το λέω αυτό γιατί είναι διάφορα από εσάς που ασχολούνται με διάφορους τομείς, που έχουν δυσκολίες και δεν θα έπρεπε να έχουν δυσκολίες. Δεν θα. Το λέω και για το χαρά, αλλά πρέπει να πιάσει το υπονοούμενο. Όταν λοιπόν τώρα προσπαθώ να σας προετοιμάσω ψυχολογικά, γιατί να ξέρετε, ό,τι και να δείτε εδώ, εγώ ξέρω από πριν ότι δεν θα το πιστέψετε. Δεν με ενδιαφέρει. Απλώς θέλω μετά να μην μου πείτε ότι δεν σας το είπα. Άρα θέλω να σας πω το εξής. Έγιναν μερικά πράγματα που από την αρχή άλλαξαν την Κύπρο. Απλώς το θέμα με την Κύπρο, όπως και με την Ελλάδα μου εισηγείτε, είναι ότι οι Κύπροι δεν ξέρουν ότι η Κύπρος αλλάζει. Άρα συνήθως πρέπει να ρωτάμε ξένους πώς είμαστε και λένε μια χαρά, αλλά εμείς δεν το ξέρουμε. Άρα, η Κύπρος το 1974 έχει υποστεί μια ήττα, την οποία αρχικά δεν την ονομάζει ήττα εφόσον δεν είναι πόλεμος. Άρα, εφόσον δεν είναι πόλεμος, δεν υπάρχει τιμένος και στο τέλος υπάρχει απλώς μια διαδικασία, η οποία όμως κρατάει 41 χρόνια. 42. Αυτό που με ενδιαφέρει εμένα είναι το εξής. Ήδη από το 1982 πηγαίνει στα Ηνωμένα Έθνη και κάνει την υπογραφή της συνθήκης Montego Bay που αφορά την ΑΟΣ. Αυτό είναι απόλυτα απίστευτο γιατί είμαστε ουσιαστικά, θέλω να το σκεφτείτε αυτό, είμαστε μετά από μερικά χρόνια της εισβολής και έχουμε ανθρώπους που σε επίπεδο κυβερνητικό σκέφτονται ότι θα ήταν καλό να υπογράψουμε τη συνθήκη για την ΑΟΣ. Το 82. Πρέπει να σκεφτείτε, τώρα μιλάω στους Κύπριους ειδικά, όχι στους Ελλαδίτες, πρέπει να σκεφτείτε τι κάνετε το 82. Να σκεφτείτε τώρα, πώς ήσασταν το 82. 1988 είναι ο κυρωτικός νόμος, ο οποίος γίνεται μάλιστα 7 χρόνια πριν την Ελλάδα. Η Ελλάδα θα το υπογράψει μόνο το 1995, αφού έχει ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μετά την υπογραφή από 60 χώρες. Το 2001 η Κύπρος κάνει τις πρώτες διαπραγματεύσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Να ξέρετε ότι πριν αυτές τις διαπραγματεύσεις, κανένας δεν έχει τολμήσει, ούτε οι Ευρωπαίοι, ούτε οι Αφρικανοί, ούτε οι Ασιάτες, να αρχίσουν να κάνουν συνομιλίες στην περιοχή, θεωρώντας ότι καλύτερα να μην έχουν προβλήματα με την Τουρκία. Και αυτό που έχει πλάκα για μένα είναι ότι η χώρα που έχει υποστεί εισβολή, έχει κατεχόμενα, είναι αυτή που παίρνει την πρωτοβουλία. Που είναι απίστευτο. Το 2003 τα καταφέρνει και κάνει την πρώτη συμφωνία με την Αίγυπτο, η οποία είναι ουσιαστικά αδιανόητη για τα δεδομένα της εποχής και στη συνέχεια θα συνεχίσουν τα αδιανόητα. Εκεί πέρα λοιπόν στο ενδιάμεσο θα σας υπενθυμίζω ότι η Κύπρος εδώ και μια δεκαετία για εκείνη την εποχή προσπαθεί να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άλλο αδιανόητο για τους Κύπριους, ευτυχώς που
ανάμεσά τους ήταν το κρανιδιώτης. Και αλλιώς θα ήμασταν ακόμα, θα το σκεφτόμασταν ακόμα. Τελικά τα καταφέρουμε το 2004. Πριν τα καταφέρουμε λοιπόν το 2004, μας εμφανίζεται ένα σχέδιο, λίγο πριν την ένταξη, που μας εξηγεί ότι πρέπει να διορθώσετε λίγο την πορεία σας, θα σας τη διορθώσουμε εμείς και μετά θα ενταχθείτε, αλλά με έναν διαφορετικό τρόπο. Το αποτέλεσμα, εφόσον απορρίφθηκε το σχέδιο ΑΝΑ, είναι ότι οι Κύπροι είναι ο μόνος λαός από τους 10 λαούς που εντάχθηκαν που ήταν μη ευχαριστημένος. Όλοι οι άλλοι πανηγύριζαν, ελπίζω να το θυμάστε, 1η Μαΐου 2004, όλοι οι άλλοι πανηγύριζαν, είχαν βεγγαλικά, εμείς ήμασταν του τύπου ουφ. Δηλαδή 10 χρόνια μάχης για να μπεις μέσα και όταν τα καταφέρνεις, λες θα πεις ουφ, πάλι καλά που τα βγάλαμε πέρα, γιατί παραλίγο να τα βγάλουμε αλλιώς. Και μόνοι μας τα μάτια μας. Το 2004 αποφασίζεται να κάνουν τη θέσπιση της ΑΟΣ και είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα και το λέω κάθε φορά αυτό. Εγώ είμαι Καλαμαράς, στην Ελλάδα ασχολούμαστε ακόμα αν γίνεται. Εντάξει. Δηλαδή είναι σαν να πηγαίνουν ας πούμε οι Αμερικανοί στη Σελήνη και εσύ λες μπορείς να πας στη Σελήνη. Έχουν πάει ήδη το 69. Δεν συνεχίζει να λες. Μήπως δεν μπορείς να πας. Ή μπορείς να πας. Λοιπόν, εσείς έχετε ήδη προσελεινωθεί εδώ και χρόνια, από το 2004, στην Ελλάδα εμείς ακόμα αναρωτιόμαστε αν πρέπει να το κάνουμε ναι ή όχι. Και έχουμε βέβαια μερικούς ραγιάδες πιο επαγγελματίες από τους δικούς σας, που λένε δεν γίνεται. Αυτό είναι το πιο απίστευτο, τώρα το λέω και ως μαθηματικός, όταν έχεις την λύση ενός προβλήματος και όσο σου λέει ότι δεν λύνεται, λες ρε παιδί μου, τι νοητική υστέρηση. Το 2004 λοιπόν γίνεται η θέσπιση και τότε αρχίζει μια άλλη διαδικασία, γίνεται η κύρωση αυτού του κανόνα και μπαίνουμε σε μια διαδικασία όπου εκείνη την εποχή, το λέω τώρα για τους πιο νέους, γιατί βλέπω και πιο νέους, το 2004 είναι μερικοί που ήταν ακόμα μπορεί και στο Λύκειο, αλλά δεν είχαν ιδέα τι γινόταν, αρχίσαμε να μιλάμε για την ΑΟΣ. Πρακτικά. Ένα πράγμα το οποίο θα μπορούσε να το είχαμε ήδη από το 2001, σε πρακτικό επίπεδο, θα μπορούσαμε να το είχαμε σε πολύ πρακτικό επίπεδο από το 1982. Αλλά τελικά το ανακαλύψαμε το 2004. Όταν το ανακαλύψαμε το 2004, πάνω κάτω είχαμε τους ανθρώπους που μας έλεγαν μόνο θάλασσα είναι, δεν έχει τίποτα. Βέβαια, μερικοί ήθελαν να μας αρπάξουν λίγο αυτή τη θάλασσα, λέγοντας ότι εφόσον είναι άχρηστη για εσάς, μπορεί να είναι χρήσιμη για μας. Εντελώς τυχαία, η γωνία που θα είχαν οι αγγλικές βάσεις θα έπιαναν και το θαλάσσιο οικόπεδο 12 και το θαλάσσιο οικόπεδο 9 και θα ακουμπούσαν τις 3 οριοθετήσεις που βέβαια τότε δεν τις είχαμε κάνει ακόμα. Τελικά δεν έγινε. Το 2007 κάνουμε τη συμφωνία με τον Λίβανο και το 2010 με το Ισραήλ. Αυτά είναι τα δεδομένα. Μετά μπαίνουμε σε μια άλλη διαδικασία όπου έχουμε αν θέλετε, την προσέγγιση για τα οικόπεδα που θα αρχίσει το 2007-2006-2007 και μετά θα έχουμε την πρώτη επαφή με την Νόβελ, την οποία τώρα ακούτε όλοι. Σας το λέω αυτό, σας υπενθύμισα όλη αυτή την πορεία για να καταλάβετε ότι την ώρα που άλλοι πολιτικοί και διάφοροι σας έλεγαν ότι ασχολούνται με κάποια πράγματα, συνεχίζουν να ασχολούνται με τα άλλα πράγματα χωρίς να έχουν ιδέα για αυτές τις ημερομηνίες. Που είναι απίστευτο. Δηλαδή, ευτυχώς που υπάρχει ένας παράλληλος κόσμος, υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά παράγουν έργο για την Κύπρο και υπάρχουν οι άλλοι που λένε ότι παράγουν έργο. Και το πρόβλημα με εσάς είναι ότι ψηφίζετε μόνο τους δεύτερους. Αυτό είναι το κερασάκι της υπόθεσης. Και λες, ευτυχώς που δεν ψηφίζονται οι άλλοι. Δηλαδή θα είχαν βάλει μέσο για να είναι άλλοι. Αλλά επειδή είναι άχρηστη, γιατί είναι μόνο τεχνοκράτες πάνω κάτω, το πέρασαν έτσι. Φτάνουμε λοιπόν στο 2011 που γίνεται η γεώτρηση. Άρα η γεώτρηση αρχίζει τον Οκτώβριο και αυτό το αμφισβητούμε και τελικά λέμε ότι αποδεχόμαστε, έχει πολύ πλάκα, στην Κύπρο, όταν έχουμε μια ανακάλυψη, την αποδεχόμαστε.
Εντάξει, μωρέ, το βρήκα. Δηλαδή, ολόκληρο κοίτασμα Αφροδίτη. Δηλαδή, άλλοι τα χοροπηδούσαν, εμείς απλώς. Μετά το απολαύσαμε, περιμέναμε πάνω κάτω 4 χρόνια για να καταλάβουμε ότι είναι εμπορεύσιμο. Αυτό πρέπει να το έχεις και αυτό. Πρέπει να το έχεις. Μετά από 4, δηλαδή το 2015, αποδεικνύεται ότι το κοίτασμα Αφροδίτη θα φέρει στην Κύπρο 550 εκατομμύρια ετησίως για 25 με 30 χρόνια. Κάναμε όμως 4 χρόνια να καταλάβουμε. Άρα στο ενδιάμεσο, επειδή αυτοί, πώς? Εκατομμύρια. Όχι, μια χαρά, καλά κάνετε. Εμένα μου αρέσει όταν κάνετε παρεμβάσεις, γιατί έτσι αλλιώς δεν νιώθω μόνος μου. Επειδή δεν είμαστε του ελληνισμού, σιγά να μην έχουν παρεμβάσεις. Λοιπόν, και τοποθετήσεις μπορείτε να κάνετε μετά, όταν θα σας πω ότι μπορεί να κάνετε μόνο για την ελληνισμό. Φτάνουμε λοιπόν σε αυτό το επίπεδο. Βέβαια, μην ανησυχείτε, άμα το είχε πει Έλληνας Κύπριος ότι αυτό ισχύει, κανένας δεν το πίστευε. Ευτυχώς το είπε η εταιρεία Derek με την Abner και την Opel. Τότε λέμε μπορεί και να γίνει. Μπαίνουμε τώρα σε μια άλλη διαδικασία. Σας έχουν πρίξει τα σηκώτια, υποτίθεται οι ειδικοί, ότι υπάρχει μόνο το κοίτασμα Αφροδίτη. Άρα βασίστηκαν σε μια ιδέα πολύ απλή. Έγινε γεώτρηση στον Ανασαγόρα, έγινε γεώτρηση στην Αμαθούσα, δεν ήταν εμπορεύσιμο. Άρα σιγά σιγά οι Κύπροι από το θετικό, ας πούμε, που είπαν επιτέλους και εμείς έχουμε φυσικό αέριο, ξαφνικά τους λένε λίγο. Όσο. Το κοίτασμα είναι μιτσί. Λες τότε τι να το κάνουμε, τι το συζητάμε τότε, αυτό. Άρα αρχίζουμε διάφορες βλακίες του τύπου αφού είναι τόσο μιτσί θα το πετάξουμε στην Αίγυπτο. Αφού είναι τόσο γιατί το πάσει. Ωραία. Όχι, αυτό είναι πριν. Λοιπόν, μπαίνουμε λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία. Είδες ακόμα και ο Νίκος δεν κρατιέται. Καλά κάνει. Μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία, αν θέλετε, όπου όλοι, ακόμα και οι πιο θετικοί, ακόμα και οι πιο ενθουσιασμένοι, λένε εντάξει, αυτό ήταν. Αυτοί που δεν το πίστευαν ποτέ, έλεγαν εγώ το έλεγα. Ωραία, τώρα λοιπόν είστε έτοιμοι ψυχολογικά για να δείτε αυτά που θα σας δείξω. Εντάξει. Ωραία. Αρχίζουμε. Τώρα, θέλετε ή δεν θέλετε, τα βλέπουμε καλά, τα βλέπουμε καλά. Ο Νίκο είναι σαν να είσαι μέσα εδώ. Λοιπόν, θέλετε ή δεν θέλετε, υπάρχουν και άλλες χώρες γύρω από την Κύπρο. Άρα, ξαφνικά λοιπόν το 2015 γίνεται μια τεράστια αλλαγή, ανακαλύπτουμε το κοίτασμα ζώων. Εδώ μην ανησυχείτε, οι Κύπροι αυτό το πιάσαν κατευθείαν, γιατί τους εξήγησαν ότι το κοίτασμα είναι λίγο πιο έξω από την ΑΟΣ της Κύπρου. Το πίστεψαν αμέσως ότι υπάρχει. Και λένε χαμό το. Δηλαδή από το 2004 δεν πιστεύουμε σε τίποτα, αλλά όταν είναι λίγο πιο πέρα το πιστεύουμε. Τώρα τι γίνεται, για το κοίτασμα ζώων, δεν ξέρω αν έχετε αντιληφθεί, τώρα όλα αυτά θα τα πιστέψετε βέβαια γιατί είναι κοίτασμα ξέρω. Το κοίτασμα ζώων είναι το 7ο κοίτασμα παγκοσμίως όλων των εποχών. Αυτό τι σημαίνει, σημαίνει θάλασσα, ξηρά, παντού. Το 7ο λοιπόν, ξαφνικά, εσείς ξέρετε, σας έχουν πρίξει τα σηκώτια με το 5, 6, 3 εκατομμύρια, ανακαλύψετε μάλιστα και τα 3 εκατομμύρια κυβικά πόδια, είχατε μείνει μόνο στα πόδια πριν, και αναρωτιόσασταν αν είναι καλό, δεν είναι καλό, άρα βλέπετε στην περιοχή, δεν ξέρω αν φαίνεται και το κόκκινο, ναι, φαίνεται. Λοιπόν, εδώ βλέπετε, εδώ είναι τα κοιτάσματα της περιοχής της ΑΟΣ του Ισραήλ. Εδώ είναι ο Λεβιάθαν, αλλά ο Λεβιάθαν ήταν το ρεκόρ. Πολύ πιο μεγάλο. Άρα, Λεβιάθαν ήταν το 2010, Ταμάρ το 2009, 2011 η Αφροδίτη και 2015 ζώο. Εντάξει, ώστε το κάνω. Πάνω κάτω, αν έχετε παρακολουθήσει τη τηλεόραση, είστε τώρα ενημερωμένοι, λέγω τα ίδια. Τώρα θα αλλάξω. Άρα, το πρώτο πρόβλημα είναι το εξής, είναι ότι πριν κανένας στον τομέα, ό,τι και να σας πούν, δεν έψαχνε για κοιτάσματα του τύπου ζώων. Κανένας. Ξαφνικά οι Έλληνοι στην Βενεζουέλα τις έρχεται από σπόντα και έχουν ένα μικρό κοίτασμα και λένε δεν το δοκιμάζουμε, είναι καρστικός ασβεστόλιθος. Άρα, ποια είναι η μεγάλη διαφορά σε σχέση με τους ψαμίδες. Είναι ότι αυτά που ψάχναμε πριν έχουν ένα πορόδες
που είναι αρκετά χαμηλό. Τώρα το λέω για όσους δεν θυμούνται ακριβώς πώς πηγαίνει το φυσικό αέριο. Το φυσικό αέριο μπαίνει μέσα στην πέτρα και μετά μετράμε η πέτρα το πορόζυτη που έχει. Όσο μπορεί να είναι. Αυτό μπορεί να είναι πολύ χαμηλό. Μπορεί να είναι 3%, 8% και μπορεί να είναι και πολύ ψηλό. Αυτά που ψάχναμε ήταν γύρω στα 10% στην καλύτερη περίπτωση. Όταν έγιναν τα οικόπεδα που βλέπετε, στην πραγματικότητα ψάχναμε μόνο για την προηγούμενη κατηγορία. Βγαίνει λοιπόν το κοίτασμα ζώων, που είναι τεράστια ανακάλυψη, γιατί είναι στα 40 εκατομμύρια κυβικά πόδια, δηλαδή το ρεκόρ ήταν ο Λεβεγιάθαν, και έρχεται ο ζώο και κάνει το διπλάσιο του ρεκόρ. Εντάξει, το διπλάσιο του. Ωραία. Για να καταλάβετε λοιπόν, από μόνο του αυτό αλλάζει την ενεργειακή δυνατότητα της Αιγύπτου κατά 40%. Και η Αίγυπτος από καταναλωτής γίνεται εξαγωγέας. Έτσι, Αίγυπτος. Τώρα λοιπόν βλέπουμε στα δικά μας. Λοιπόν, σας υπενθυμίζω για όσους δεν το ξέρουν ακόμα, υπάρχει κυπριακό κοίτασμα στο θαλάσσιο οικόπεδο 11, που είναι του τύπου ζώο. Αλλά φαντάζομαι το ξέρετε όλοι. Γι' αυτό έχετε αυτό το ύφος κατσούκητες. Πενταπλάσιο. Λοιπόν, είναι εδώ. Άρα, ξέρετε σε ποια απόσταση είναι από το άλλο, γιατί έχει ενδιαφέρον τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που ήσαν παντού για το ζώο, ότι υπάρχει κοίτασμα που είναι δίπλα, αυτό δεν το συζητάμε. Αλλά θα σας δώσω μια έμεση απόδειξη. Η απόδειξη είναι εξή. Θυμάστε ότι λέγαμε ότι οι Τοτάρ και οι Έλλοι θα φύγουν. Τόσο πολλοί που έφυγαν, που ήταν ανανέωση και οι δύο. Λοιπόν, άρα παρέμειναν στο 2-3-9 και στο 11. Τώρα εντελώς τυχαία, βέβαια, το κοίτασμα για το οποίο σας μιλάω είναι στο 11. Κανονικά εδώ πρέπει να πείτε τι κολόφραδη το τάδε. Δηλαδή ξαφνικά έμεινε εκεί που έχει το κοίτασμα. Αλλά βέβαια, όπως είσαστε καχύποπτοι, ξέρετε ότι το ήξερε. Και γι' αυτό δεν ήταν ποτέ να φύγει. Τώρα το ερώτημα είναι γιατί διαβάζετε τόσες φορές θα φύγει. Αυτό είναι ένα θέμα. Άρα το κοίτασμα αυτό εμφανίζεται, θα σας το δείξω τώρα πιο αναλυτικά. Άρα, όπως τις βλέπετε εδώ, όλες αυτές τις εικόνες, θα δείτε τι γίνεται. Άμα κοιτάξετε πού είναι ο ζώο, άρα κάνουμε ακριβώς τις ίδιες αναλύσεις και τι έγινε σε επίπεδο παγκόσμιο. Μόλις βρέτε το ζώο, ξαφνικά όλοι άρχισαν να ξανακοιτάζουν όλα τα σεισμικά που έχουν. Δηλαδή σου λέει σε αυτά που έχουμε, μήπως δεν είχαμε κάτι εντοπίσει ενώ υπάρχει. Και τώρα κοιτάξτε το αστείο. Αυτό είναι το σεισμικό του ζώου. Είχαν ξεχάσει αυτό. Αυτό εδώ είναι στην Κύπρο. Προσέξτε, είναι ακριβώς το ίδιο. Όχι, εμείς σας ακούσουμε το Ερατοσθένη, άκουσα Ερατοσθένη, ποιος είπε Ερατοσθένη. Ο Ερατοσθένης, να θυμάστε, είναι στο θαλάσσιο οικόπεδο 8. Εδώ είμαστε στο κάτω του 11. Σας ξαναδείχνω το προηγούμενο να σας βοηθήσει. Εδώ είναι ο Ερατοσθένης, εδώ είμαστε εδώ. Άρα, όταν ακούσατε μερικά πράγματα για τον Ερατοσθένη, ξέρετε ότι αυτά που ακούσατε προερχόταν από ανθρώπους που δεν το ξέρουν. Ο Ερατοσθένης δεν παράγει κάτι. Ο Ερατοσθένης είναι ένα δείγμα, θα το εξηγήσω. Αλλά θέλω να σας πω εδώ ότι πάνω στην ίδια σεισμική γραμμή, στην ίδια. Φανταστείτε τώρα ότι έχουν κάνει σεισμικές γραμμές οι οποίες είναι ευθείες και εντελώς τυχαία έχουν περάσει μια γραμμή από τα δύο κοιτάσματα. Δεν το είχαν εντοπίσει κανένα, δεν είναι ενδιαφέρον. Ξαφνικά τρυπάν το ζώο, βρίσκουν και λες, μήπως να το ξαναεξετάσουν, και τώρα το βλέπετε κάπως καλύτερα. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε λοιπόν το Ever. Θυμάστε τώρα αυτό που θα πιστέψετε αμέσως είναι αυτή εδώ τη γραμμή. Βλέπετε. Γιατί είναι από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, ενώ είναι από την άλλη πλευρά, είναι η ζώνη επαφής, βλέπετε αυτό εδώ. Άρα, εγώ τώρα δεν σας λέω ότι είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά πρέπει να φανταστείτε ότι έχοντας αυτά τα δεδομένα, καταλαβαίνουμε αμέσως ότι έχουμε ευαπορίτες από πάνω, το βλέπετε, και στην πραγματικότητα ο κατώτερος ορίζοντας της ροζέτας πάει ακριβώς στο ίδιο σημείο. Αλλά πρέπει να φανταστείτε τώρα ότι αυτά τα δύο κοιτάσματα είναι αδελφάκια. Με ποια έννοια. Έχουν ακριβώς την ίδια δομή, έχουν ακριβώς την ίδια δομή την εσωτερική, δηλαδή είναι καρστικός ασβεστόλιθος δηλαδή με μεγάλη διάβρωση και μπορεί να πιάσει ένα ποσοστό πορόζητη, το λέει η κοπέλα που τα σημειώνει κάπου κάπου, 70%.
70% πορόζετο. Ελπίζω λοιπόν να καταλαβαίνετε το εξής. Ας πούμε, ακόμα και όταν σας λένε το κοίτασμα Αφροδίτη, να θυμάστε ότι το κοίτασμα Αφροδίτη είναι 140 τετραγωνικά χιλιόμετρα και έχει ένα πάχος ωφέλιμο 70. Αυτό είναι κάθετη τομή. Ναι, αυτά που βλέπετε εδώ, ναι, όλα κάθετα είναι, όλα κάθετα. Και να φανταστείτε ότι είναι το καράβι, εντάξει, και έχετε υδράφωνα, εκπέμπεται 25 MHz και πηγαίνετε στα 7 με 8 χιλιόμετρα κάτω από το βυθμένα της θάλασσας και ό,τι βλέπετε σας δίνει την τομή έτσι κάθετη. Άρα το βλέπετε ακριβώς όπως είναι από κάτω. Μετά όταν το βρίσκουμε κάνουμε και ορθογώνιες γραμμές έτσι ώστε να έχουμε την καμπάνα. Πρώτα έχουμε αυτό, άμα βρούμε καμπάνα την ακή και από εδώ, άρα σημαίνει ότι είναι έτσι. Άμα από εδώ βρείτε το άλλο έτσι, τότε είναι σταγματικό σημείο, είναι σε ένα αλόγου που δεν έχει φυσικό αέριο. Και έχει φύγει. Εντάξει. Άρα αυτό που βλέπετε λοιπόν εδώ είναι αυτά που υπάρχουν. Κύριε Τιερέ, το ερωτηματικό υπάρχει κάποια απειλή. Όχι, όχι. Το ερωτηματικό είναι απλώς ότι επειδή δεν έχει χημία υγιότηση, δεν μπορούμε να πούμε τι ποσότητα μπορούν να έχουν. Ότι είναι αέριο, το ξέρουμε. Ότι είναι φυσικό αέριο, το ξέρουμε. Την ποσότητα όμως δεν μπορούμε να την εκτιμήσουμε γιατί το ανάλογο, ας πούμε, ότι δεν έχουμε τρυπήσει στο ζώο. Και βλέπαμε αυτά τα δύο. Θα είχαμε ένα ερωτηματικό στο διπλανό. Αυτό είναι, τίποτα άλλο. Όσο δεν έχουμε κάνει μια υγιότηση, παραμένει ένα θεωρητικό μοντέλο. Εγώ δεν σας λέω ότι είναι ακόμα μια πραγματικότητα, θα το δούμε με την υγιότηση. Ναι, πίσω. Είπατε ότι παίρνετε μια δομή σε ένα συγκεκριμένο βάθος. Αυτό είπατε, θα το κοιτάζουμε από πάνω, σε ένα συγκεκριμένο βάθος, πόσα χιλιόμετρα είπατε, 7 με 8. Ωραία, οπότε παίρνετε μια δομή στα 7-8 χιλιόμετρα. Όχι μια δομή, παίρνω όλο. Το επίπεδο. Όλο το επίπεδο. Αυτό είναι ο πυθμένας, εντάξει. 7 με 8 χιλιόμετρα από κάτω, το παίρνω όλο. Κάνεις μια οριζόντια δομή σε ένα συγκεκριμένο βάθος. Όχι, δεν κάνω καμία δομή. Ούτε τομή δεν κάνω. Δεν είναι τομή. Είναι σεισμικά. Δεν έχω καμία τομή. Εντάξει, επειδή εγώ απλώς θέλω να ρωτήσω, αν το παίρνατε σε ένα ύψος, σε ένα βάθος, συγγνώμη, μπορεί να πηγαίνεις πιο κάτω και πιο πάνω, να άνοιγε για άλλο το έμβαθο. Όχι, όχι. Λοιπόν, μην νομίζεις ότι η ηλίθια ερώτησή σου είναι πολύ σωστή. Στην πραγματικότητα, συχνά κάτω από την δομή, όχι αυτή όμως που λες 7-8, κάτω από μια συγκεκριμένη δομή, μπορείς να έχεις το φυσικό αέριο και από κάτω να έχεις πετρέλαιο. Πώς? Ναι, το ξέρω, ακριβώς. Άρα μπορούμε, δηλαδή, και μερικές φορές εδώ είναι το ωραίο, είναι ότι το πετρέλαιο που είναι στο κοίτασμα ζώο, το 40% είναι μέσα στην Κυπριακή όσο. Το πετρέλαιο, όχι το φυσικό αέριο. Το φυσικό αέριο είναι 0,1. Εντάξει. Είναι λίγο πιο βαθιά, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι δεν είναι ακριβώς από κάτω. Άρα, θα βλέπετε λοιπόν αυτά τα δεδομένα και τώρα όπως μπορείτε να τα χαρακτηρίσετε, βλέπετε ότι είμαστε σε μια περιοχή και ελπίζω τώρα να έχετε μια γενική εικόνα και είναι εξής. Αν αυτά εδώ τα κοιτάσματα όλα είναι του τύπου αέριο και αυτό είναι αέριο και αυτό είναι αέριο και τώρα βρίσκουμε άλλο ένα εδώ, ελπίζω να καταλαβαίνετε σιγά σιγά ότι αυτή η ζώνη δεν θα σας ξαφνιάσει αν βρίσκουμε κάνα κοιτάσματα στην περιοχή, διότι είναι του ίδιου τύπου. Είναι η λεκάνη Λεβαντίνης, έχει γεμίσει με τον ίδιο τύπο, το ονομάζουμε παλαιολιμνοθάλασσες, και πάνω κάτω τι είναι, αν το έχετε στο μυαλό σας αυτό, φανταστείτε ότι η Μεσόγειος εξατμίζεται και κλείνεται στο Γιβραλτάρ, εξατμίζεται. Όταν εξατμίζεται, κατεβαίνει. Όταν κατεβαίνει, δημιουργούνται λιμνοθάλασσες. Δηλαδή, περιοχές όπου η θάλασσα είναι ρηχή, είναι οι τελευταίες πριν στεγνώσει. Οι οργανισμοί δεν είναι ηλίθιοι. Τι κάνουν? Όταν κατεβαίνει, μετακινούνται και πηγαίνουν εκεί που έχει ακόμα θάλασσα. Τώρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν θα έχετε τελική εξάτμιση, οι οργανισμοί θα έχουν μια μεγάλη πυκνότητα της παλαιολιμνοθάλασσας. Και είναι αυτοί οι οργανισμοί που θα παράγουν βιογενές αέριο. Και το λέω για τον κύριο, εδώ είναι λίγο περίεργη η περίπτωση, διότι δεν είναι φυσικό αέριο από διάσπαση πετρελαίου, είναι βιογενές, είναι κατευθείαν φυσικό αέριο. Και αυτό το βλέπουμε με ένα άλλο χαρακτηριστικό, είναι όταν παίρνετε ένα κοίτασμα, να θυμάστε ότι μπορεί να έχετε θιούχα. Κακό. Άρα δηληστήριο και να τα καθαρίσουμε λοιπόν. Πάνω κάτω 16 με 20%. Στο κοίτασμα Αφροδίτη, εδώ το δικό σας,
καθαρό μεθάνιο 98%. Δηλαδή, τι άλλο θέλετε. Αλλά βλέπετε λοιπόν αυτή η εικόνα σιγά σιγά τροποποιείται και καταλαβαίνουμε ότι αυτό που νομίζαμε πιο παλιά, ότι εντάξει, τυχαία βρέθηκε ένα κοίτασμα, επειδή τώρα είναι ήδη το 10ο κοίτασμα στην περιοχή, αρχίζουν να λένε, παιδιά, μήπως είναι πιο γενικός ο λόγος. Ο Ερατοσθένης που λέγαμε πριν, είναι ότι είναι πιο πάνω, και ο Ερατοσθένης ήταν μια πολύ καλή ένδειξη, με ποια έννοια, επειδή έχει λασποϊφαίστεια και βγαίνουν και φυσαλίδες από φυσικό αέριο, είναι μια περιοχή που για μας είναι μια ένδειξη ότι κάτι γίνεται στην περιοχή. Αν λοιπόν γύρω από την περιοχή που γίνεται κάτι και το βλέπετε, υπάρχουν καπάκια κλειστά, επειδή αυτά γίνονται παντού, τα καπάκια γεννήσουν. Τι είναι. Εδώ λοιπόν βλέπετε με σύνενοι βαπορίτες ότι στην περιοχή που είμαστε είναι το ανάλογο. Και όταν κοιτάξαμε με τα άλλα, βλέπετε για τους ευαπορίτες πώς λειτουργούν και βλέπετε πώς έγινε, τώρα βλέπετε αυτός ο χάρτης είναι άλλη ανάλυση. Άρα θα μου πείτε από πού βγήκε αυτός ο χάρτης. Spectrum. Γιατί Spectrum? Η Spectrum είναι η πρώτη εταιρεία που άρχισε να κάνει σεισμικά στην Κύπρο. Άρα η Spectrum τι κάνει τώρα? Έκανε συνέδριο πρόσφατα στο Λονδίνο, γιατί όπως ξέρετε, εμείς πρώτα στο Λονδίνο τα λέμε, μετά τα πιστεύουμε, και έκαναν ανακοίνωση ότι έχουμε κοιτάσματα στόχους του ίδιου τύπου ζώων και το έχουμε ήδη στα σεισμικά μας. Και δείχνουν τα σεισμικά. Άρα οι άνθρωποι ξαφνιάστηκαν, διότι τα σεισμικά τα είχαν ήδη, αλλά κανένας δεν τα πίστευε και δεν τα έψαχνε. Το βλέπετε λοιπόν για αυτό που σας λέω τώρα και θέλω τώρα να καταλάβετε, γιατί για όσους δεν το πιάσαν την πρώτη, ότι εδώ μιλάω για άλλο κοίτασμα. Βλέπετε εδώ. Κανονικά θα πρέπει να μου πείτε, βλέπετε ότι δεν είστε αρκετά αντιδραστικοί, θα πρέπει να μου πείτε, αυτό δεν μοιάζει με το προηγούμενο που μας δείξατε. Συμφωνούμε τώρα που το εντοπίσατε. Λοιπόν, όταν έχουμε τα δύο κοιτάσματα, έχουμε μια γραμμή που έπαιρνε τα δύο. Μετά κοιτάξαμε αν υπάρχουν και άλλες γραμμές που έχουμε δει. Και βρήκαμε και δεύτερη. Αυτό είναι το κερασάκι. Βρήκαμε δεύτερη που περνάει και από το ζώο και από δεύτερο κοίτασμα. Εκτός από αυτό που σας είπα. Και δεν που χρειαζόταν λίγο προετοιμασία ψυχολογικά, καταλάβετε τώρα αμέσως. Σας μιλάω για αυτό το κοίτασμα. Αυτό λοιπόν είναι το 7. Ακόμα και ο Νίκος καφνιάζεται τώρα. Λοιπόν. Το ζώο μεταξύ της Αιγύπτου και της Κύπρου επικοινωνούν μεταξύ τους. Όχι. Όχι, το βλέπετε πολύ καλά. Θα σας το δείξω αν θέλετε. Είναι απίθανο αυτό που λέτε. Βλέπετε. Γιατί όταν το κοιτάζετε έτσι, βλέπετε, για να επικοινωνήσουν, θα πρέπει να ήταν γεμάτα ακόμα περισσότερο για να μπορούν να περνάσουν από κάτω. Για να είναι γεμάτο εδώ, στην αρχή θα πρέπει να ήταν γεμάτο όλο αυτό. Όμως από κάτω μπορεί να είναι πετρέλαιο, εκεί που γράφει παλαιό ή υψηλό, και να πηγαίνει και ως το δικό μας. Ναι, αλλά στην πραγματικότητα είμαστε σε άλλη γωνία. Αλλά πάλι δεν είναι άσχετη ερώτηση, προσέξτε υπάρχει. Έχουμε εδώ πετρέλαιο, έτσι. Αλλά όχι με το φυσικό αέρα, το φυσικό αέρα πάει πιο πάνω. Αλλά συνήθως είναι στη στάθμη επαφής με τη ζώνη με το νερό. Και είναι δύσκολο να επικοινωνούν. Αλλά δεν επικοινωνούν. Επανέρχομαι λοιπόν στο άλλο. Στη συλλογική θα μετράσω αυτό. Ρίχθηκε το Κυπριακό. Ποιο Κυπριακό, θα τα ψάξουμε λοιπόν. Με τόσα δις είναι εντάξει η ζώνη. Στο μπλοκ 7 έχουμε ένα άλλο κοίτασμα, το οποίο δεν μπορώ να σας το δείξω έτσι ομά, θα σας το δείξω ανάποδα. Αλλά αν το καταλάβετε θα το δείχνω έτσι, αν δεν το ξανακαταλάβετε θα το δείχνω αλλιώς. Είναι 5 φορές το κοίτασμα ζώο. Τώρα θα μου πείτε τι σημαίνει αυτό. Είναι πολύ απλό αυτό το κοίτασμα. Άρα προσέξτε, θα βάλω μερικά αν, για να μην επηρεάσετε, αλλά θα πούμε αν είναι ακριβώς το κοίτασμα, αν είναι με την ίδια δομή, αν είναι γεμάτο όπως είναι γεμάτο στο ζώο κτλ. Αυτό το κοίτασμα λοιπόν είναι το πενταπλάσιο, κάνει 550 τετραγωνικά χιλιόμετρα και αν είναι γεμάτο με τον ίδιο τρόπο θα είναι
το τρίτο κοίτασμα παγκοσμίως όλων των εποχών. Το τρίτο. Έχει ενδιαφέρον γιατί εγώ δεν το βλέπω πολύ στα κυπριακά μέσα ενημέρωσης, ενώ οι χάρτες είναι οι ίδιοι. Και όπως βλέπετε πάλι, να θυμάστε ότι εδώ είναι πάλι σπέκτρο. Δηλαδή όλους τους χάρτες που σας δείχνω, η Κύπρος ως κράτος τους έχει. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι ήξερε να τους αναλύσει με αυτόν τον τρόπο, δεν μας ενδιαφέρει. Τώρα όμως τους έχει, μπορεί να το διασταυρώσει και αυτά που ανακοινώνει η Σπέκτρο να πει εντάξει, εγώ στην πρώτη συμφωνία. Δηλαδή, λίγο αν καταλάβει το συλλογισμό, η υπόθεση που κάνετε, έκανες εκεί, ότι υπάρχει συγκεκριμένο πύρα και θα την έδεια της γεωλογικής ταυτοποίωσης, προσωμείωσης. Ξαναρχόμαστε. Είναι αυτό. Δεν είναι προσωμείωση, αυτό είναι μετρήσεις. Αυτό είναι μετρήσεις. Η προσωμείωση, όταν κάνω εγώ ένα μοντέλο, μπορώ να πω ότι μοντελοποιώ και θεωρώ, επειδή είμαι εσύ. Φαίνεται μέσα στα συστημικά. Ναι. Μα αυτές εδώ οι παρουσιάσεις, σας λέω ότι έγιναν στο Λονδίνο γι' αυτό το λόγο. Άρα, το ξαναλέω γιατί μπορεί να είναι και λίγο δύσκολο. Η μοντελοποίηση, πάνω ότι υπάρχει, λέω είμαι στην ίδια λεκάνη, μπορώ να βρω διάφορα κοιτάσματα, μοντελοποιώ και έχω ένα μέγεθος. Μετά κάνω μια έρευνα σεισμική. Εκεί πέρα απορρίπτω μερικά μοντέλα, διότι όταν βλέπω την έρευνα, τα καπάκια δεν είναι καλά φτιαγμένα. Όταν όμως έχω στην ίδια δομή ακριβώς που είναι ο ζώο και ακριβώς που είναι το κοίτασμα, τότε δεν μιλάω πια για μοντέλο, λέω απλώς ότι τότε πρέπει να περάσουμε στο στάδιο της γεώθεσης και είναι κοίτασμα στόχος, όχι μοντέλο. Άρα, αυτά και τώρα που σας λέω... Έχει δοθεί άδεια για το 7. Αδειοδότηση για το 7. Ανήκει σε κάποιον. Όμως μ' αρέσει γιατί στην αρχή δεν το πιστεύετε, αλλά τώρα ρωτάτε ποια είναι η άλλη. Είσαστε ωραίοι. Αλλά να θυμάστε πρώτα απ' όλα ότι το θαλάσσιο οικόπεδο 7 ήταν στον δεύτερο γύρο αδειοδότησης. Το ζήσατε. Ο δεύτερος γύρος αδειοδότησης είχε 12 θαλάσσια οικόπεδα και είχε υποψηφιότητες σε όλα τα θαλάσσια οικόπεδα εκτός από το 1, το 4 και το 13. Το 1 λέγαμε πολύ κοντά, το 4 πολύ βαθύ και το 13 πολύ μικρό, είναι η γωνία με το Λίβανο. Κατά συνέπεια οι εταιρείες πήγαν στα άλλα. 33 εταιρείες ήταν υποψήφιες και ήταν υποψήφιες και στο 7. Όμως, όταν κάναμε τα συμβόλαια, αλλά δεν το ξαναείπα αυτό, φαντάζομαι το θυμάστε, κάναμε το πρώτο συμβόλαιο ήταν το 2-3-9, Ένικο Γκάζ, μετά κάναμε το 10 και το 11 με την Total, είχαμε πριν το 12 με την Nobel, Avner και Delek και μετά αρχίσαμε να μιλάμε για το 5. Σε κάποια φάση βέβαια είχαμε και εκλογές στο ενδιάμεσο, παγώσαν τα οικόπεδα, ξαφνικά ξεπαγώσαν. Τώρα πώς πάγωσαν και γιατί ξεπάγωσαν, έχει ενδιαφέρον, γιατί επειδή ασχολούμαι και με στρατηγική, είχαμε μερικές αναλύσεις από ανθρώπους που μας έλεγαν ότι πάγωσαν λόγω της Τουρκίας και λέω ρε παιδιά, άμα είναι λόγω της Τουρκίας, τα οικόπεδα δεν μετακινήθηκαν. Αλλά γιατί είχαν ξεπαγώσει πριν. Μετά όμως πάγωσαν και τελικά ξεπάγωσαν. Όταν ξεπάγωσαν, στο θαλάσσιο οικόπεδο 5, η έννοια με την οποία κάναμε συμβόλαιο, αυτή εδώ μας έδινε μόνο 5 εκατομμύρια για το πόνους υπογραφής. Το ξαναλέω για όσους δεν θυμούνται, το πόνους υπογραφής είναι τα λεφτά που παίρνετε την ώρα του συμβολέου, τα ξέρεις πολύ καλά. Άρα είχαμε πάρει 48 εκατομμύρια για το θαλάσσιο οικόπεδο 10 και 11, 24 και 24 είναι την Total, και 150 εκατομμύρια για το θαλάσσιο οικόπεδο 2, 3 και 9. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι όταν μας έδιναν 5, εμείς είπαμε όχι και πολύ καλά κάναμε. Όμως εκεί πέρα κάπου σταμάτησε και άρχισαν διάφορα πράγματα να μας εξηγούν ότι δεν μπορούμε να διαχειριστούμε τόσα οικόπεδα μαζί. Τότε γιατί τα βγάλαμε σε διαγωνισμό, αυτό είναι ένα θέμα. Τώρα λοιπόν πάμε για τρίτο γύρο αδειοδότησης και μπορώ να σας πω ότι στο τρίτο γύρο αδειοδότησης θα είναι σίγουρο ότι θα είναι το θαλάσσιο οικόπεδο 7 και θα είναι και το 1 γιατί έχει κι άλλο κοίτασμα πιο πάνω. Και λογικά πρέπει να πηγαίνει πολύ πιο ακριβά τώρα. Πώς? Πρέπει να ζητούμε πολύ πιο ακριβά λογικά τώρα. Πρέπει να ζητούμε πολύ πιο ακριβά. Αν έχετε κάνει ένα κλικ, το πιστεύετε. Δεν ξέρω εγώ, απλό τροτό. Όχι, μα εγώ στους Κύπριους απευθύνομαι. Αν εσύ δεν το πιστεύεις, λες ρε παιδί μου,
και με 5 πάρτο. Αν όμως το πιστεύεις, είναι όπως το χωράφι, στο κτηματολόγιο. Αν εσύ πιστεύεις ότι το χωράφι σου είναι άγωνο, σιγά να μην ζητήσεις το πενταπλάσιο. Θα πεις ποιος θα έρθει. Άρα, ξαναλέω, τα δεδομένα εγώ που σας δείχνω, μετά εσείς τα σκέφτεστε. Τα δεδομένα που σας δείχνω, τα βλέπετε τώρα, για να το χαρείτε και με τον Ερατοσθένη, διότι αυτό το δεύτερο κοίτασμα είναι πάρα πολύ κοντά στην Ερατοσθένη, το βλέπετε εδώ. Η μορφολογική και λογική δομή του Ερατοσθένη είναι έτσι. Τώρα ελπίζω να καταλαβαίνετε τι γίνεται. Μόνο που είναι ο Ερατοσθένης, ουσιαστικά σπρώχνει τα καπάκια. Και τα καπάκια αναγκαστικά θα βρεθούν γύρω του. Και βλέπετε ότι δεν είναι τυχαίο που το ζώο είναι εδώ, το άλλο είναι εδώ, το άλλο είναι εδώ. Τώρα δεν θα σας καφνιάσω να σας πω ότι υπάρχει κι άλλο εδώ. Το πιο πιθανό είναι ότι τώρα οι εταιρείες θα αρχίσουν να κάνουν σεισμικά γύρω-γύρω με πιο έντονο τρόπο, γιατί όπως σας είπα, προς το παρόν αυτά που σας δείχνω είναι μόνο από σπόντα που βγήκαν. Γιατί είναι παλαιότερες αναλύσεις που τώρα τις ξανακοιτάζουμε. Ενώ τώρα, άμα τις κοιτάξουμε συστηματικά, το πιο πιθανό είναι να βρούμε καλά κοιτάζουμε. Ο κύριος έχει μια ερώτηση. Τώρα με επέρασε στο 2004 Ναι. με το σχέδιο ΝΑΝ που οι Άγγλοι έφεραν να σώνει και καλά αυτή την περιοχή. Σωστά. Και ευτυχώς που ο κύριος Μαυρίδης, αν θυμάμαι καλά, ίσως και εσείς μπήκαν και λίγα στη μέση και είπαν ξεστράβωσα. Οι Άγγλοι θα μας τα χαζάν. Δεν είναι ακριβώς αυτό, γιατί είστε κακός. Εμείς θα τα δίναμε. Δικαιούνται όσοι βασίσει. Είναι λίγο διαφορετικό. Εντάξει. Άρα, Δικαιούνται όσοι όχι. βασίσει. Όχι, αυτό έχει ξεκαθαριστεί ακόμα και στην Αγγλική Βουλή από το 2012. Για να δικαιούνται θα έπρεπε να είναι κυρίαρχες. Στην πραγματικότητα δεν είναι κυρίαρχες. Άρα, άμα το πάρουμε ανάποδα, είναι επειδή δεν δικαιούνται και επίσημα πλέον, καταλαβαίνουμε ότι οι βάσεις δεν είναι κυρίαρχες και δεν μπορούν να έχουν. Αν όμως, όπως το είπε ο κύριος, είχε περάσει το σχέδιο, θα είχαν δικαίωμα. Και η γωνία μπορεί να τα στο δείξω γιατί το είχαμε υπολογίσει τότε. Επανέρχομαι στα καλά, ναι, αυτά τα ξεπεράσατε. Να ασχολείστε με αυτά που άλλαξε. Εάν ο Μηγέννητο περάσει όμως το σχέδιο, το ανάν με άλλα λόγια τώρα πάλι, το που θα μας φέρουν, αν ο Μηγέννητο περάσει, τότε χάνουμε όλα αυτά. Μα δεν σας πειράζει, αυτό δεν τα πιστεύετε. Πώς θα πιστεύω. Δεν κατάλαβα. Ποιο είναι το πρόβλημά σας αυτό. Δηλαδή, τόση ώρα εγώ σας πρίζω να τα πιστέψετε, μου λέτε μποφ, η δομή, πιο κάτω, πιο πάνω, και μετά θα σας λέω ότι μπορεί να τα δώσετε, ξαφνικά λέτε γιατί να τα δώσετε. Δεν κατάλαβα. Άρα ή τα πιστεύετε ή δεν τα πιστεύετε. Αν τα πιστεύετε, κρατήστε τα. Εμείς τα πιστεύουμε. Αν δεν τα πιστεύετε, τι σας νοιάζει να τα πληρώσουν μια άλλη 5 φορές το ίδιο. Επανέρχομαι λοιπόν στα δεδομένα μας στα επιστημονικά. Κύριε Λιγερά, οι σεισμοί επηρεάζουν τα κοιτάσματα. Όχι. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Οι σεισμοί τα φτιάχνουν. Άρα, γιατί ακόμη και αυτές τις κουταμάρες του τύπου δεν πρέπει να κάνουμε γεωτρήσεις εκεί που έχουμε σεισμικές περιοχές. Να θυμάστε ότι όλα αυτά τα κοιτάσματα για τα οποία σας μιλάω προέρχονται από το γεγονός ότι η αφρικανική πλάκα τεκτονική βγαίνει κάτω από την ευρασιατική, την τρίβη, την ώρα που την τρίβη δημιουργεί πτυχές και είναι τα κοιτάσματα. Το 70% των στρατηγικών κοιτάσματων, δηλαδή τα πολύ μεγάλα κοιτάσματα, είναι ακριβώς σε αυτές τις περιοχές. Άρα τώρα σας δείχνω ένα πράγμα που έχει ακόμα πιο πολύ ενδιαφέρον. Είναι ότι εδώ είμαστε βόρεια, δεν είμαστε στο άλλο κοίτασμα και βλέπετε, έχουμε βάλει διαφορετικά χρώματα με τον Ηλία. Για ποιο λόγο? Θα μου πείτε τι σας νοιάζει. Εντάξει, όχι. Τι μας νοιάζει εμάς τώρα. Όχι αμέσως για εσάς. Κοιτάξτε, δικό σας την παιδιά, κάπου εμείς θα ερχόμαστε, τέλος πάντων, μέχρι να ξεκινήσουμε εμείς στην Ελλάδα, θα αναρωτιόμαστε ακόμα αν η ΑΟΣ πρέπει να θεσπιστεί ή όχι. Άρα, στο ενδιάμεσο, να θυμάστε, το κεντρικό μέρος, το κοίτασμα ζώο και τα άλλα κοιτάσματα δεν είναι μόνο καρστικός ασβεστόλιθος. Στα πλάγια τους έχουν ένα κοραλικό σύστημα, όπου έχουν ένα κορώδες που είναι ακόμα πιο μεγάλο. Αυτό είναι απίστευτο. Δηλαδή, αυτές οι ζώνες που βλέπετε, στην πραγματικότητα, είναι αυτές, εδώ μέσα μπορούμε να πιάσουμε 50 με 60, εδώ πιάνουμε 70 με 75% κορώδες. Που να θυμάστε ότι ακόμα και οι εκτιμήσεις για το ζώο τώρα
γίνονται με γεώτρηση που περνάει στο κέντρο, θεωρώντας ότι είναι γεμάτη όλη η δομή έτσι. Αν όμως η δομή στα άκρα γύρω-γύρω είναι γεμάτη με ένα πορόδες που είναι ακόμα υψηλότερο, τότε το κοίτασμα έχει μεγαλύτερη ποσότητα, τόσο απλό. Αλλά αυτό τώρα δεν μπορούμε να το διασταυρώσουμε, απλώς να ξέρετε, και αυτό μπορούμε να το διασταυρώσουμε, είναι ότι αυτό που σας είπα ότι είναι πενταπλάσιο, κοιτάξτε εδώ τα μεγέθη, 20 χιλιόμετρα. Αυτό που σας είπα ότι είναι πενταπλάσιο, άμα μετρήσουμε ότι έχει μόνο τη δομή στο κέντρο, ίδια παντού. Καταλάβετε το, τι είπα. Αυτό σημαίνει λοιπόν, ναι. Πολύ αβέβαιο αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν θα κάνεις όχι. Οι δομές είναι με βεβαιότητα, το βλέπεις ότι μπορούμε ακόμα και να τις ζωγραφίσουμε. Αυτό που είναι αβέβαιο είναι πόσο έχεις μέσα φυσικό αέριο. Άρα η δομή είναι απλώς η πέτρα. Εντάξει. Άρα, ας πούμε, εσύ άμα δεις, πώς να το πω τώρα απλά, γρανίτη, μάρμαρο, εντάξει, ή γύψο κλπ. Αυτές είναι δομές που τις εντοπίζεις εύκολα, ότι είναι διαφορετικές. Το θέμα μετά είναι κατά πόσο είναι γεμάτες. Αυτό δεν ξέρουμε. Εμείς αυτό που λέμε είναι ότι υπάρχει πολύ μεγαλύτερο πορόδες, άρα αν είναι γεμάτες, θα είναι πιο γεμάτες, τίποτα άλλο. Αλλά θα μπορούσε να ήταν, για να σε διευκολύνω, θα μπορούσε να ήταν γεμάτες με νερό. Το κοίτασμα είναι άλλο. Γι' αυτό γίνεται. Εντάξει, δεν είναι αυτό. Λέω. Άρα, να ξέρετε όμως ότι κάτι που μπορούμε να εντοπίσουμε, για να δείτε τη διαφορά, όσο αφορά το πετρέλαιο και το νερό, είναι δύσκολο η διαφορά για τα σεισμικά. Για το φυσικό αέριο είναι πανεύκολο. Είναι απλώς θέμα ταχύτητας. Εντάξει. Άρα, εκπέμπεται. Και επειδή είναι αέριο, ξαφνικά έχετε μια υπογραφή, άρα πάει γρήγορα στη υγρό, ξαφνικά πάει πολύ αργά, πάει αργά όσο έχει φυσικό αέριο ή οτιδήποτε αέριο, ξανανεβαίνει. Αυτό λοιπόν το λέμε υπογραφή. Η υπογραφή υπάρχει. Το θέμα είναι κατά πόσο μετά είναι γεμάτο με ένα πράγμα και μετά μπαίνουμε σε άλλο επίπεδο, η ποιότητα, δηλαδή το ποσοστό. Αλλά προσέξτε τώρα, το βιογενές είναι παντού για όλους. Δεν ξαφνικά είναι διαφορετικό. Άρα τώρα σας το δείχνω, όπως το βλέπετε εδώ, και βλέπετε ότι αυτό που είναι δίπλα, βλέπετε αυτά. Θα σας το δείχνω πίσω, το βλέπετε. Αυτό δεν είναι το ίδιο. Άρα ακόμα και εσείς, άμα το κοιτάξετε, θα καταλάβετε ότι βρίσκουμε ακριβώς την ίδια μορφή, ακόμα και σε αυτή τη διπλή δομή. Άρα ουσιαστικά τι βλέπουμε. Βλέπουμε τώρα ότι σε αυτήν την δομή γύρω από τον Ερατοσθένη και γύρω από άλλα, τι έγινε. Εδώ ας πούμε είναι η περιοχή Αμαθούσα. Θα μου πείτε, στην Αμαθούσα δεν τα έβγαλαν πέρα. Στην Αμαθούσα για τον καρστικό ασβεστόλιθο δεν μπορούσαν να τα βγάλουν πέρα γιατί δεν ήταν εκεί που έπρεπε. Αλλά ήταν λογικό εφόσον αυτοί έψαχναν ψαμίτες. Όταν κοιτάζετε όμως την περιοχή που έψαχναν, στην πραγματικότητα για το νέο μοντέλο ήταν κακή περιοχή. Διότι η περιοχή προβλέπει να μην είναι ακριβώς εδώ ή να είναι εντελώς μέσα, το βλέπετε αυτό το μπλε. Αλλά αυτά τα δεδομένα βέβαια δεν τα ήξεραν και δεν τα είδαν. Τώρα όπως σας το δείχνω, την γραμμή που βλέπετε τώρα, έτσι, θα σας την δείξω στην επόμενη, την βλέπετε στην εικόνα. Άρα θέλω να θυμάστε αυτή τη γραμμή τώρα. Άρα για τον κύριο τομή. Θα δείξω τώρα και την τομή κάθετη σε αυτή τη γραμμή. Βλέπετε τώρα, σε αυτό εδώ είναι πάλι η ίδια τομή. Θα δούμε όμως ότι περνάμε πολύ κοντά. Εδώ είναι η καταγραφή φάρων, είναι τα ρίφς. Τα ρίφς είναι ακριβώς οι περιοχές που έχουμε το υψηλότερο δίκτυο όσο αφορά το πορόδος. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει κοίτασμα, απλώς είναι οι περιοχές. Και βλέπουμε λοιπόν, χωρίς εδώ φανταστείτε ότι δεν ξέρετε τίποτα από υδρογράφικες. Και κοιτάζετε μόνο αυτό. Ξαφνικά όμως, όταν καταλάβετε ότι μπορεί με αυτό το πλαίσιο να έχουμε την Αφροδίτη εδώ, το ζώο εδώ, το διπλανό είναι εδώ και το άλλο είναι εδώ, είναι δύσκολο να μην πας να ψάξεις εδώ. Δεν λέμε ότι έχουμε κάτι, εντάξει, είναι απλώς
ότι είναι καταγραφική προσέγγιση που είναι εντελώς συμπληρωματική, αλλά έχει σχέση πάλι με τις παλαιολιμνοθάλασσες, γιατί αυτό που περιγράφει ο κύριος για το τι γίνεται ακόμα και τώρα, υπάρχει εδώ και εκατομμύρια χρόνια και εκτιμούμε μάλιστα ότι η Μεσόγειος έχει εξαφανιστεί τουλάχιστον 7 φορές. Αν φανταστείτε, και βέβαια, άμα είναι συνεχώς και ζουν, δεν παράγεται. Όσο αφορά τώρα την ποιότητα, να θυμάστε ότι και εσείς είστε παραγωγή μεθανίου. Άρα, και είναι ακριβώς αυτό που μας περιγράφει στην πραγματικότητα, γιατί αυτά τα μικρά ζώα παράγουν το ίδιο με τον ίδιο τρόπο. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Έχει εντοπιστεί υγροποιημένο μεθάνιο από την πίεση στην πολύ. Έχει εντοπιστεί υγροποιημένο μεθάνιο πιο πολύ στην ελληνική ΑΟΣ. Άρα δεν είναι υγροποιημένο μεθάνιο, είναι παγωμένο μεθάνιο εννοείται. Ναι, άρα μιλάμε για τους ιδρύτες μεθανίου. Ναι, αυτό και μέσα στη Μεσόγειο και οι μεγαλύτερες ποσότητες όσο αφορά την Ευρώπη είναι στην ελληνική ΑΟΣ. Στην Κρήτη. Είναι πιο εδώ. Κοντά στην Κρήτη είναι αυτό. Ναι, είναι από κάτω. Από κάτω. Όλα αυτά είναι από κάτω. Τα δεδομένα που βλέπετε τώρα πιο μαζικά, να ξέρετε ότι με τα δεδομένα που έχουμε τώρα και με τις αναλύσεις, θεωρούμε ότι συνολικά έχουμε 10 κοιτάσματα στόχοι, συνολικά επιπλέον από αυτά που είχαμε υπολογίσει αρχικά, όταν βγήκαν τα θαλάσσια μπλοκ. Πάνω κάτω να θυμάστε ότι βγάζουμε ένα μπλοκ ανά τουλάχιστον ένα κοίτασμα στόχου. Για ποιο λόγο? Γιατί ο διαγωνισμός, έτσι όπως είναι φτιαγμένος, είναι αναγκασμένη η εταιρεία να αγοράσει τα σεισμικά. Αν στα σεισμικά δεν βρει κανένα κοίτασμα στόχο, είναι φεύγει. Άρα εδώ τα βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Θα ήθελα τώρα να κοιτάξετε αυτή την γραμμή για να καταλάβετε πώς εντοπίζονται και τα άλλα. Αλλά αυτή τη γραμμή την κίτρινη θα την δείτε τώρα σε τομεία των εισαγωγικών, είναι τα σεισμικά. Και τι βλέπετε εδώ? Εδώ είμαστε στο 10 και στο 11. Εντάξει, και βλέπετε 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι πάρα πολύ σπέκτρο. Και γι' αυτό τον λόγο, αν θέλετε, αλλάζουν τα δεδομένα, διότι πριν δεν θεωρούσαμε ότι αυτό είναι ξεκάθαρο, ενώ τώρα όπως τα ψάχνουμε συστηματικά, βλέπουμε και εδώ, ανατολικά της Αφροδίτης, όπως βλέπετε, είναι ότι στην περιοχή, εδώ μπορεί να μην σας φαίνεται εντελώς εντυπωσιακό, εδώ είμαστε στην Αφροδίτη όμως, παρόλα αυτά, και κοιτάξτε τώρα στο επόμενο, βλέπετε, έχουμε και εδώ ένα άλλο. Άρα, στην πραγματικότητα, αυτό που σας φάνηκε αρχικά να είναι κάτι που συμβαίνει κάπου, τώρα έχουμε μια εντελώς άλλη προσέγγιση, και βλέπετε τώρα με τα περισσότερα δεδομένα, αλλά πρέπει να καταλάβετε το εξής. Ότι αρχικά εμείς όταν μιλούσαμε, έτσι βλέπετε και εδώ είναι τεράστια, αυτό είναι 3 εκατομμύρια κυβικά πόδια. Της Ελλάδας το αριστερά. Αυτό είναι πιο εδώ, δεν μας ενδιαφέρει, προς το παρόν είμαστε πιο κυπριακό. Αλλά θέλω να σας πω ότι αυτά τα δεδομένα εδώ ήταν αρχικά για να καταλάβετε τι λέμε. Όταν βλέπουμε εδώ 50, να θυμάστε ότι για την Αφροδίτη μιλούσαμε για 4-5. Αυτό λοιπόν είναι το δεκαπλάσιο. Για όσους μας παρακολουθούν εδώ και καιρό, και ξέρω ότι ο Νίκος υπάρχει, όταν λέγαμε ότι στην περιοχή της Κύπρου έχουμε 14 κοιτάσματα, να ξέρετε ότι αυτά τα πράγματα τα θεωρούσαμε όταν κοιτάζουμε το εξής. Βλέπετε εδώ είναι τα διευθύνων ψαμιτών, είναι τα πράσινα, ενώ οι ασβεστόλιθοι είναι τα κόκκινα. Και θέλω να σας πω τώρα, τα κόκκινα μέχρι το 2015 δεν τα υπολογίζαμε. Κανένας, όχι εμείς, όλοι. Άρα όλα αυτά που βλέπετε εδώ τα κόκκινα και βλέπετε εδώ, και αυτά που έλεγε ο κύριος, δεν είναι καθόλου τυχαίο που εδώ έχει τον αεροποστάνη και αυτό πάει σαν να είναι κυκλικό γύρω. Διότι κατολιστεύουν. Ναι, συμφωνούμε. Το λέω απλώς για να το εντοπίσουμε όλοι. Άρα θέλω απλώς να καταλάβετε το εξής και να δείτε ένα νούμερο τώρα και να καταλάβουμε. Είναι ότι το 50 τρισεκατομμύρια κυβικά πόδια είναι με 90% βεβαιότητα. Όταν λοιπόν κατεβάζουμε τη βεβαιότητα, ανεβάζουμε. Άρα έχουμε λοιπόν με 50% είμαστε στα 140 και με 10% είμαστε στα 636.
Να ξέρετε τώρα ότι θα μου πείτε με 10% είναι πολύ μικρό. Να ξέρετε ότι οι εταιρείες πηγαίνουν όταν είναι πάνω από 5. Άρα υπολογίσιμο. Καταλαβαίνετε. Ναι. Ναι, γιατί στην πραγματικότητα αυτό είναι ήδη μια τεράστια ποσότητα, ακόμα και αν έχετε υποτίθεται μόνο αυτή τη δυνατότητα. Άρα, σας τα βάλαμε εδώ με τον Ηλία και με τον Αντώνη και ελπίζω να καταλαβαίνετε, ας πούμε, το βλέπουμε αυτό, ότι 636 δισεκατομμύρια κυβικά πόδια είναι η ανάγκη της Ευρώπης σε 36 χρόνια. Απλώς για να το ξέρετε, αλλά αυτό δεν μας πειράζει. Άρα ήθελα, δεν θα σας δείξω αυτό, πρέπει να σας δείξω μια γενική εικόνα, για να καταλάβουμε το εξής. Όλα αυτά που ακούτε αυτή την περίοδο, του τύπου πρέπει να βιαστούμε, να κάνουμε μια λύση, ταυτόχρονα υπάρχουν όλα αυτά που σας έδειξα. Για τα οποία όμως δεν τα συνδυάζουμε μαζί. Αυτό που βλέπουμε π.χ. είναι ότι στις διαπραγματεύσεις δεν ασχολούνται με την ενέργεια. Δηλαδή, συμφώνησαν ότι δεν θα ασχοληθούν με την ενέργεια στις διαπραγματεύσεις. Λοιπόν, το βάζω σαν παρέθεση. Τώρα ας πούμε ότι κάνουμε κανονικά υψηλή στρατηγική. Στην υψηλή στρατηγική το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι στρατηγική και ενέργεια. Μετά ασχολούμαστε με οικονομία και πολιτική. Για ποιο λόγο? Άμα δεν έχετε την ενέργεια, ό,τι και να πείτε πολιτικά δεν υπάρχει. Άμα υπάρχει, πρέπει να το διαχειριστείτε. Άμα το διαχειριστείτε με έναν στρατηγικό τρόπο, τότε έχετε ένα θέμα. Τώρα το ερώτημα που σας αφορά εσάς είναι το εξής. Όλα αυτά που σας είπα, άρα έχετε πολλές κατηγορίες. Ή δεν τα πιστεύετε, ή τα πιστεύετε, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν φταίτε εσείς. Υπάρχει. Σε κάτι που φταίτε εσείς είναι ποιος και πώς θα τα διαχειριστεί. Άρα, εγώ προσπαθώ να σας πω το εξής. Όταν πριν μερικά χρόνια, ενώ έγινε ολόκληρη πάλι για να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μας είπαν είναι τώρα πολύ βιαστικό να αποφασίσετε το σχέδιο ναι ή όχι. Τώρα. Είναι η τελευταία ευκαιρία. Αν δεν προλάβετε, το χάσατε. Πάει. Και λες, ρε παιδί μου, γιατί να υπάρχει τελευταία ευκαιρία εφόσον είμαστε στον τομέα της διπλωματίας. Το αφήνουμε. Τώρα που βλέπω ότι είμαστε στα πρόθυρα να περάσουμε στο στάδιο της αξιοποίησης ΑΟΣ, όχι απλώς της θεωρητικής ΑΟΣ, τώρα ξαφνικά μας ξαναέρχεται ένα πράγμα του τύπου τώρα πρέπει να βιαστείτε να το κάνετε τώρα, είναι πολύ σημαντικό, αλλιώς είναι η τελευταία ευκαιρία. Και λες, αφού την χάσαμε την προηγούμενη τελευταία ευκαιρία, γιατί έχουμε πάλι άλλη τελευταία ευκαιρία? Αλλά να θυμάστε, όταν κάποιος σας λέει ότι είναι η τελευταία ευκαιρία, είναι ψεύδο. Δεν υπάρχει στη στρατηγική και στη διπλωματία τελευταία ευκαιρία. Όλα ξαναπαίζονται. Το θέμα είναι με ποιον παίζουμε και με ποιον δεν παίζουμε. Προσπαθώ να σας πω το εξής. Όταν μας εξήγησαν, και εδώ είναι το θέμα που με αφορά εμένα, όταν σας έλεγαν ότι υπάρχει μόνο το κοίτασμα Αφροδίτη, πάνω κάτω το χάψατε μια χαρά, γιατί αυτό ήταν συμβατό με την ητοπάθεια, γιατί τελικά δεν έχουμε και πολλά πράγματα. Ναι, άρα το θέμα ποιο είναι? Είναι ότι στην πραγματικότητα τώρα βλέπετε ότι υπάρχουν πολλά κοιτάσματα. Άρα το επιχείρημα του τύπου δεν θα κάνουμε σταθμό υγροποίησης στο βασιλικό, δεν στέκει. Μάλιστα δεν στέκει τόσο πολύ που μπορεί και να μην κάνουμε, γιατί θα κάνουμε κατευθείαν αγωγό. Διότι τα στάδια κανονικά που κάνουμε είναι ηλεκτρικό ρεύμα, σταθμό υγροποίησης με καράβια LNG και πιο πάνω φυσικό αέριο κατευθείαν με αγωγό. Ο αγωγός έχει ένα θέμα, είμαστε γύρω στα 12 δις, πρέπει να τον τροφοδοτεί συνεχώς. Άρα, αν δεν έχεις μεγάλη ποσότητα, δεν το κάνεις. Συμφέρει να κάνεις, ας πούμε, σταθμό υγροποίησης, το μαζεύεις, το υγροποιείς, παίρνεις προστιθέμενη αξία και φεύγει μόνο ένα καράβι. Δεν έχεις, σταματάς. Ναι, άρα σε ένα τερματικό να θυμάστε επιπλέον, γιατί τα νούμερα αυτά σας φαίνονται λίγο μεγάλα, να καταλάβετε ότι από τις γραμμές, από τα λεγόμενα τρένα, αλλά ένα κλασικό τερματικό που επίσης θα είχαμε ανάγκη, πάνω κάτω, ακόμα και αν πάρουμε 8 τρένα, είμαστε γύρω στις 100.000 θέσεις εργασίας. Άρα, ο σταθμός της εξόρυξης, ο αγωγός και ο σταθμός υγροποίησης, ένας σταθμός υγροποίησης φτιάχνεται με 4.500 άτομα. Πρέπει να καταλαβαίνετε ότι αν το κτίριο φτιάχνεται με 4.500 άτομα, οι διαστάσεις δεν είναι οι φυσιολογικές για αυτά που θέλουμε. Δεν τα πιστεύετε, αυτό είναι ακόμα πιο εύκολο. Βγαίνετε στο διαδίκτυο, πιάνετε τους σταθμούς υγροποίησης σε άλλες χώρες και θα δείτε ότι είναι όλοι copy-paste. Γιατί βέβαια δεν φτιάχνουμε κάθε φορά κάτι άλλο, κάνουμε ακριβώς το ίδιο.
Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι η Κύπρος έχει τεράστιες προοπτικές. Ένα, με το καλώδιο που είναι το Ευρωάζια Interconnector, που θα σας βάλω ένα βίντεο, το έχω δείξει σε άλλους, υπάρχει, θα είναι η ένωση του Ισραήλ με την Κύπρο και της Κύπρου με την Κρήτη και η Κρήτη με την Αττική. Ένα καλώδιο 1500 χιλιόμετρα θα κατέχει το παγκόσμιο ρεκόρ και θα μεταφέρει 2 γιγαβάτ με ένα γραμμικό βάρος 20 κιλών, το οποίο μας επιτρέπει στη συνέχεια, εδώ είμαστε συνδεδεμένοι η Ελλάδα. Είναι το καλώδιο Γκρίτα. Αυτό είναι 0,5 γιγαβάτ. Αλλά όταν τελειώσουμε αυτό εδώ μπαίνει σε αναβάθμιση για να περάσουμε στα 2 παντού. Αυτό είναι ένα θέμα. Αυτό είναι ένα project of common interest. Έχει γίνει ήδη το 2013 και επαναλήφθηκε το 2015 και πήρε μάλιστα και το πρώτο round. Το EastMed. Μαζί θα περάσουν και οπτικές ίνες, έτσι. Ναι, είναι καλώδιο διπλής κατεύθυνσης και έχετε μια οπτική ίνα μέσα στο κεντρικό. Άρα διπλής κατεύθυνσης και εδώ έχετε, είναι πολύ εύκολη οι οπτικές ίνες εφόσον έχετε κάνει αυτή τη δουλειά. Ναι, βεβαίως. Αλλά αυτό δεν είναι μια δυσκολία, δεν μας ενοχλεί, αντιθέτως. Αλλά θα αλλάξει τα δεδομένα για άλλο τομέα. Ναι, ξέρω. Αλλά αν τους τα λέω όλα αυτά, μετά στο τέλος θα θυμούνται μόνο το τελευταίο. Άρα πρέπει να καταλάβετε μετά για τον αγωγό. Ο αγωγός EastMed, αναρωτιόμασταν αν πρέπει να γίνει ή όχι. Τώρα ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι ο αγωγός EastMed ήδη από τα δεδομένα θα λειτουργούσε σε αυτή την περιοχή. Θα άρχιζε από εδώ και θα έφυγε προς Κρήτη για να πάει μετά στο τακούνι της Ιταλίας. Στο τακούνι της Ιταλίας να το έχετε στο μυαλό σας, γιατί ακούτε διάφορα πράγματα παράξενα, του τύπου είναι πιο σύνομος ο δρόμος να περάσει από την Τουρκία. Είναι άνθρωποι που δεν έχουν δει ποτέ την υδρόγειο. Δεν γίνεται. Εντάξει. Αλλά θα μου πείτε, αυτοί οι μερικοί από αυτούς είναι τόσο τουρκολάχνες που δεν καταλαβαίνουν ότι η Μεσόγειος δεν είναι κλειστή θάλασσα, γιατί οι Τούρκοι λένε ότι είναι η Μαύρη Θάλασσα που είναι ανοιχτή και η Μεσόγειος είναι κλειστή. Η πορεία σας, να θυμάστε, είναι εκεί που πηγαίνει ο αγωγός TAP. Ο αγωγός TAP πάει στο τακούνι της Ιταλίας. Γιατί πηγαίνει στην Ιταλία, γιατί είναι ο μεγαλύτερος καταναλωτής φυσικού αερίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, αυτό σημαίνει τι? Όχι, το άλλο δεν είναι κατανάλωση, καταναλώνουν διαφορετικά. Ούτως ή άλλως από ό,τι καταλαβαίνετε, μειώνουν και μερικούς πελάτες. Μπορείτε να καταλάβετε ότι είναι πιο σύντομο να πάει στην Ιταλία παρά στην Τουρκία. Πώς? Είναι πιο σύντομο από το οικονομικό να πάει στην Τουρκία στην Ιταλία παρά στην Τουρκία. Όχι, δεν είπα αυτό. Είπα αντιθέτως ότι είναι εντελώς ηλίθιο, γιατί όταν θα βγείτε από την Τουρκία, αυτό το έλεγα ότι μερικοί λένε ότι η Τουρκία το λέει ότι είναι ασφαλέστερο και συντομότερο να περάσετε από την Τουρκία. Άμα κοιτάξετε ξανά τον χάρτη, άρα είναι εδώ τα κοιτάσματα. Θα κάνουν γύρω. Βλέπετε, αυτή εδώ είναι η πορεία, βλέπετε, άμα τραβήξετε μια γραμμή, ας πούμε, ευθεία. Ευθεία, μια γραμμή, ευκρίδια. Βέβαια, αυτή δεν μας ενδιαφέρει γιατί περνάμε από μέσα. Αλλά στην πραγματικότητα κάνουμε αυτό. Ωραία. Τώρα το όφελος είναι να μπεις εδώ και να περάσεις μετά πού? Γιατί άμα είναι να μπεις ξανά στην Ελλάδα, γιατί δεν μπαίνεις από εκεί? Άμα είναι να περάσεις από το υποτίθεται όπως λέμε το χερσαίο, αυτός που πρέπει να καταλάβετε είναι ότι ένας αγωγός, όταν είναι τέτοια βάθη, απλώς τον αφήνουμε κάτω. Δεν κάνουμε κάτι το σταματικό. Είναι κάτω στο ρυθμένο. Το κόστος είναι πιο ακριβό να είναι υπογείων. Όχι. Μην μπερδεύεστε. Το κόστος που είναι ακριβό είναι να τρυπάς. Αν τον αφήνεις κάτω, μετά το θέμα είναι οι αντοχές, αν είναι πολύ μεγάλα τα βάθη, αν έχεις την τεχνολογία. Αλλά το να το αφήσεις, να καταλάβετε, είναι το ίδιο με το καλώδιο. Το καλώδιο είναι μάλιστα χειρότερο και πρέπει να μερικές φορές το βάζουμε και 1 μέτρο κάτω από το ρυθμένο να το κρατήσουμε. Να καταλάβετε ότι η πώληση στα 1500 χιλιόμετρα θα γίνει σε 2,5 μήνες. Καταλαβαίνετε λοιπόν τη τεράστια δυσκολία που λέμε εμείς. Απλώς η αληθινή τεράστια δυσκολία είναι η παραγωγή του καλωδίου. Για τον αγωγό, άρα αντιθέτως δεν συμφέρει καθόλου, απλώς παρουσιάζεται με αυτόν τον τρόπο, διότι αυτοί που το ακούν έχουν για καλώδιο τώρα. Όχι, ξαναέρχομαι στον αγωγό. Έκανα παρένθεση για τον άλλον κύριο. Όχι, περιμένετε. Δεν το απάντησα τέλος. Άρα, όταν λέμε θα τροφοδοτήσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν λέμε συγκεκριμένα πού θα πάει, ενώ πού θα πάει είναι εδώ. Ενώ αυτοί που το ακούν έχουν την εντύπωση ότι μπορεί να πάει, ξέρω εγώ, Βουλγαρία, Ρουμανία. Καμία σχέση. Γιατί εκεί πέρα αυτές οι χώρες δεν είναι μεγάλοι καταναλωτές.
σε σχέση με το τι γίνεται εκεί πέρα. Γιατί ένα άλλο πράγμα που θα πρέπει να το σκεφτείτε και εδώ είναι η κατανάλωση που έρχεται από το δίκτυο. Για να καταναλώσω εγώ φυσικό αέριο προ το παρόν στην Κύπρο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αφού δεν το τροφοδοτούμε. Η Ιταλία έχει ένα τεράστιο δίκτυο φυσικού αερίου και ακόμα και το ελληνικό είναι με αυτή την τροφοδοσία όσο αφορά την τεχνοτροπία. Αυτό η τάξη μεγέθους είναι 2,8 δις. Ο αγωγός είναι 12-13. Είναι άλλο. Εντάξει, είναι άλλο. Ο αγωγός είναι η τάξη μεγέθους του σταθμού υγροποίησης. Είναι πιο δύσκολο. Γι' αυτό συνήθως το κάνουμε στο τρίτο, δηλαδή πάνω κάτω. Έχετε φυσικό αέριο, το πετάτε ένα ρεύμα. Έχετε απολαβές, τις απολαβές χρησιμοποιείτε για να κάνετε επένδυση, φτιάχνετε π.χ. σταθμό υγροποίησης, και άμα έχετε πραγματικά πολύ φυσικό αέριο και το πουλάτε, τότε περνάτε στο στάδιο του αγωγού. Είναι μερικές χώρες που δεν περνάνε καθόλου στο στάδιο του αγωγού, ενώ είναι άλλες που πέρασαν κατευθείαν στο στάδιο του αγωγού. Αλλά ακόμα και αν έχετε αγωγό, πάλι έχει ενδιαφέρον να έχετε προστιθέμενη αξία όσον αφορά την υγροποίηση, γιατί έχετε μερικές χώρες που δεν είναι συνδεδεμένες με εσάς. Άρα αυτές θα το αγοράσουν υγροποιημένο, δηλαδή με καράβια LNG. Και εδώ το κόστος είναι εντελώς διαφορετικό. Είναι πολύ πιο ακριβό το φυσικό αέριο δεν είναι υγροποιημένο από το κλασικό. Είμαστε εντάξει. Ναι, άρα και στην Αίγυπτο θυμάστε ότι το είπαμε αυτό, αλλά υπήρχε σε κάποια φάση αντί να κάνουμε κάτι εδώ, να το πετάξουμε κατευθείαν στην Αίγυπτο και βλέπετε τώρα ότι στην πραγματικότητα έχει ήδη αλλάξει. Τώρα μιλάμε να το πετάξουμε κατευθείαν στο ζώο. Πιο κοντά. Εδώ είμαστε ήδη, η Αφροδίτη να θυμάστε ότι είναι στα 180 χιλιόμετρα. Άρα, εδώ έχουμε αυτό το πράγμα. Η ιδέα ποια είναι, αυτό δεν είναι σε κλίμακα, η ιδέα είναι ότι το φυσικό αέριο, αντί να το στείλουμε έτσι, να το πάμε εδώ, αντί να το πάμε εδώ. Το θέμα ποιο είναι, σε κάθε περίπτωση, όταν στέλνετε το φυσικό αέριο και είναι ο άλλος που κάνει την υγροποίηση, είναι ο άλλος που κερδίζει την προστιθέμενη αξία, όχι εσείς είναι σαν να στέλνετε την πρώτη ύλη. Και να θυμάστε, το ακούσατε και αυτό, όταν ανακαλύφθηκε το κοίτας Μαζόρ, μας είπαν δεν θα αγοράσουν το κυπριακό αέριο. Σιγά που δεν θα το αγοράσουν. Και βέβαια θα το αγοράσουν γιατί θα το πουλάνε υγροποιημένο. Άρα είναι εντελώς διαφορετικό το πλαίσιο. Σας δίνω τώρα τα δεδομένα, θα δείτε τα σεισμικά. Άρα τα σεισμικά βλέπετε λοιπόν πόσο πυκνά είναι, αλλά αυτό σας το λέω τις προοπτικές, με ποια είναι. Τα σεισμικά αυτά τα έχουμε όλα. Μόνο που τότε δεν ψάχναμε για πράγματα του τύπου ζώο. Εγώ μπορώ να σας πω ότι τώρα οι εταιρείες έχουν αρχίσει όλες να κοιτάνε τα σεισμικά που είχαν κάνει ήδη για να τα ξανακοιτάξουν με αυτό το νέο βλέμμα. Επανέρχομαι λοιπόν στα δικά μας θέματα λέγοντας ότι έχουμε πολύ περισσότερο φυσικό αέριο από ό,τι λέμε. Έχουμε περισσότερα κοιτάσματα. Έχει νόημα να κάνουμε την ηλεκτρική διασύνδεση. Έχει νόημα να κάνουμε ένα σταθμό υγροποίησης. Έχει νόημα να έχουμε έναν αγωγό. Και όλα αυτά είναι για ποιον. Καταλαβαίνετε, γιατί αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, προσπαθώ να σας πω. Ακόμα και αν πιστεύετε ή δεν πιστεύετε αυτά που σας λέω θα γίνουν. Όταν θα γίνουν, θα λέτε απλώς ότι ήταν απίστευτο. Το θέμα είναι αν θα το λέτε στα ελληνικά ή σε άλλη γλώσσα. Εδώ είναι το θέμα το δικό σας. Είναι όταν έχεις τέτοιες προοπτικές, ξαφνικά όλος σου λέει δεν έχεις προοπτικές. Πρέπει να συμφωνήσεις για τα πάντα. Δεν μπορείς να ζητάς και πολλά πράγματα. Δεν πρέπει να έχουμε μαξιμαλιστικές λύσεις. Δεν πρέπει να περιμένουμε να μην χάσουμε κάτι. Και ρωτάω, να χάσουμε τι. Τα δεδομένα τα έχουμε. Λειτουργούμε σε ένα πλαίσιο που αυτά τα δεδομένα ανήκουν στους Κύπριους. Αν ανήκουν στους Κύπριους, μπορούν όλοι οι Κύπριοι που είναι επίσημα Κύπριοι να έχουν δικαιώματα πάνω σε αυτό, αρκεί να είναι μέσα στο ίδιο ενιαίο πλαίσιο. Άρα στην πραγματικότητα είναι ένας τρόπος πίεσης, δηλαδή στην πραγματικότητα το γεγονός ότι έχουμε όλα αυτά τα θέματα αλλάζει την γεωπολιτική ισχύ της Κύπρου, αλλάζει την διαπραγματευτική της ικανότητα, δημιουργεί συμμαχίες οι οποίες, επαναλαμβάνω, οι συμμαχίες σε επίπεδο κρατικό είναι μόνο συμφέροντα. Τώρα, με όλα αυτά που σας έδειξα, αν νομίζετε
ότι οι ξένοι δεν έχουν συμφέροντα να είναι μαζί μας, εκείνοι που κάνετε σοβαρό λάθος. Γιατί όπως σας έδειξα, θέλετε δεν θέλετε, όλα τα στρατηγικά κοιτάσματα είναι νότια της Κύπρου. Όλα. Αυτό, άμα το ήξεραν το 1974, θα το είχαν κάνει ανάποδα. Δεν το έκαναν, δικό τους θέμα. Σας το λέω αυτό, γιατί όταν ακούσατε του τύπου, άμα κάνετε εσείς 2-3, θα κάνουμε και εμείς 2-3, κάνετε. Εγώ δεν έχω θέμα. Άρα, να θυμάστε ότι μέχρι το 1999, όχι 89, μέχρι το 1999, κανένας δεν πιστεύει ότι υπάρχουν υδρογράφικες, όχι στην Κύπρο, σε όλη την περιοχή στην Ανατολική Μεσόγειο. Είναι μόνο το 1999, είναι οι πρώτες έρευνες γίνονται στο Ισραήλ το 1999. Τότε αρχίζουν να λένε μήπως έχουμε κάτι. Αυτό. Ο τερματικός πρέπει να γίνει με μετοχικό. Άρα πώς κάνει το μετοχικό, είναι απλώς το βγάζετε στον διαγωνισμό και λέτε ποιος θέλει να μετέχει, με ποσοστό, δηλαδή 5%, 7% κτλ. Το κρατάει το κράτος, το κυπριακό κράτος, αυτοί επενδύουν να σου δίνουν ρευστότητα και εσύ μετά τι κάνεις, τους πληρώνεις με το φυσικό αέριο. Αυτό βέβαια τους πληρώνεις πιο φτηνά από το αν ήταν απλώς αγοραστές κλασικοί. Και αυτή στην απόσβεση τι γίνεται, στο τέλος ο σταθμός είναι ιδιαίτερος δικός σου. Αυτή είναι η το 80. Πριν το 80 μπορούμε να δούμε έως 200 μέτρα κάτω από το βάθος. Δηλαδή από το πυθμένα της θάλασσας. Το ίδιο και για πετρέλαιο ή για πετρελαιοκίνητα? Το ίδιο. Στα 200 μέτρα μέσα σε νερό δεν έβλεπες τίποτα. Ούτως ή άλλως, έως το 1980 μιλάμε για πηγές που είναι στην ξηρά. Το άλλο πρέπει να είναι πολύ ειδικό. Π.χ. εμείς έχουμε στο θαλάσσιο οικόπεδο 2 της Ελλάδος, έχουμε ένα κοίτασμα που είναι στα 30 μέτρα βάθος. Κατά το πυθμένο. Εκεί πέρα αυτό εντοπίζεται. Αλλά το ξέραμε τώρα. Εδώ είναι 450 χρόνια η ενέργεια της Ελλάδος. Άρα αυτά δεν ήταν. Άρα, εγώ συνοψίζω και τελειώνω γιατί μετά θα κάνετε και άλλες ερωτήσεις, φαντάζομαι, αλλά θέλω απλώς να σας πω το εξής, ότι έχετε όλα αυτά τα δεδομένα, είναι καλό να τα διαδίδετε, είναι καλό να ξέρετε ότι υπάρχουν, όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε, άμα ξαναπάτε στο ligeros.org και πάτε εντελώς κάτω και κλικάρετε, θα δείτε όλους τους χάρτες και δημοσιεύσεις που κάνουμε και με τον Ηλία και με τον Αντώνιο, όχι μόνο εμείς, αλλά αυτά υπάρχουν. Το θέμα είναι ότι πολλοί Κύπροι δεν τα ξέρουν. Άρα όταν δεν το ξέρεις, λες εμείς είμαστε ένα μικρό νησί, είναι δύσκολα τα πράγματα, μας έχουν φάει το 37%, έχουμε 41 χρόνια που δεν τα κάνουμε και λέω απλώς ότι η επίλυση του Κυπριακού θα γίνει μόνο και μόνο αν είναι σε κρατικό επίπεδο με αξιοποίηση και της Ευρώπης και της ΑΟΣ. ΑΟΣ, όταν όμως εννοώ αξιοποίηση, εννοώ εξόρυξη φυσικού αερίου και όχι απλώς κοιτάζουμε τους χάρτες και λέμε ότι έχουμε κάτι. Διότι όταν έρχονται οι γεωτρήσεις, να θυμάστε ότι κάθονται για 25 με 30 χρόνια. Αυτό είναι το συμβόλαιο εξόρυξης. Το συμβόλαιο γεώτρησης είναι έως 7 χρόνια. Και όταν κάνετε τις ανανεώσεις, πρέπει να ξαναδίνετε ένα ποσοστό, 25% από τα δεδομένα και να ξέρετε ότι ακόμα και τώρα θα το δείτε για το θαλάσσιο οικόπεδο 10. Στο 10 η Total δεν το ανανέωσε. Θα το σκεφτούμε τώρα στο τρίτο γύρο ραδιοδότησης. Θα είναι ελεύθερο. Και στο 10 έχουμε. Το θέμα είναι ότι όταν δεν το ανανέωσε είναι επειδή κοίταζε πιο πολύ το 11 από την αρχή. Αλλά το θέμα είναι ότι θα έχει πολύ πλάκα να είναι στον διαγωνισμό για το 10. Αλλά με τα νέα δεδομένα που δεν τα κοίταζε πριν. Ήθελα απλώς να έχετε αυτή την αντίληψη. Αρχικά σας εξήγησε τα δεδομένα όσο αφορά το οικονομικό και είναι καλό να έχουμε αυτά στο μυαλό μας και να μην λέμε ότι να είναι. Και το άλλο που σας λέω είναι το εξής, είναι ποιος μας αναγκάζει να βιαστούμε τώρα που αρχίσαμε να έχουμε και τον τρίτο γύρο ραδιοδότησης, ο οποίος θα κλείσει τον Απρίλιο. Αλλά εμείς μετά όταν θα κλείσει τον Απρίλιο έχουμε 6 μήνες να αποφασίσουμε ποιος θα είναι εκεί. Όταν έχουμε 6 μήνες, θα θυμάστε ότι αυτοί που θα αποφασίσουν θα είναι αυτοί που θα είναι μέσα σε αυτούς τους 6 μήνες, που μπορεί να μην είναι αυτό που θέλετε ή να είναι αυτό που θέλετε. Και αυτό εξαρτάται από εσάς. Αλλά είναι αυτοί που θα το διαχειριστούν. Για μας αυτό που μας απασχολεί, νομίζω όλους μας, αλλά το λέω τώρα και πιο πολύ και για τον Ηλία και τον Αντώνη, είναι ότι
ενέργεια υπάρχει, στρατηγική υπάρχει, σαν θεσμικό πλαίσιο. Το θέμα είναι ότι η πολιτική διαχείριση αυτών των δεδομένων εξαρτάται από το τι επιλέγεται. Όταν το επιλέγετε, χωρίς να γνωρίζετε αυτά τα δεδομένα, μπορεί να επιλέξετε εντελώς διαφορετικά. Εμένα αυτό που με απασχολεί είναι γιατί σε συζητήσεις, ακόμα και τις εκλογές, δεν μιλάμε για αυτά τα δεδομένα. Δηλαδή θα ήταν πολύ απλό, ξέρετε, εμείς τώρα δεν είμαστε καθόλου σε πολιτικό πλαίσιο, απλώς ανακοινώνουμε. Σας λέω μάλιστα ότι αυτά είναι τις PGS, βλέπετε εδώ είναι PGS, άρα είναι Spectrum κτλ. Αυτοί δεν είναι κόμματα, είναι εταιρείες. Οι εταιρείες τα έχουν τα δεδομένα. Μετά το θέμα είναι κατά πόσο τα αναλύετε. Όταν όμως ξέρετε ότι εσείς έχετε κάτι, ας το πούμε μια κληρονομιά, δεν νομίζω να πουλούσατε εύκολα το σπίτι σας αν ξέρετε ότι τα κληρονομήσετε και να πάρετε βιαστικά λεφτά. Αν το ξέρετε, λέτε εντάξει, θα το σκεφτούμε. Το άλλο που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι και οι άλλοι το ξέρουν. Αλλά το χειρότερο είναι να είναι δικό σου και να μην το ξέρει κανένας και να το ξέρουν οι άλλοι που διαπραγματεύονται και σου εξηγούν ότι δεν πρέπει να μιλάς για αυτό το θέμα. Φαντάζομαι είναι επειδή θα το χρησιμοποιήσουν μετά. Να σου το κρύβουν ότι το έχεις. Δεν είναι να το κρύβεις. Εδώ κρυβόμαστε μόνοι μας. Άρα επανέρχομαι σε αυτό. Ξέρετε όλοι σας βουλευτές. Εντάξει, όλοι σας. Ωραία. Πηγαίνετε και τους βλέπετε. Και τους λέτε. Αυτό το ξέρεις, αυτό το ξέρεις, αυτό το ξέρεις. Δεν το ξέρεις, μάθε το. Άμα το μάθεις, εγώ είμαι μαζί σου. Τόσο απλά. Γιατί εδώ θα παιχτεί το παιχνίδι και εδώ είναι η δικιά σας ευθύνη. Εμείς τουλάχιστον από την πλευρά μας σας ενημερώσαμε όσο μπορούσαμε. Θα ξανάρθουμε αν χρειαστεί, αλλά εδώ ήταν τα δεδομένα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.